Γεια σας φίλοι YouTube. Σήμερα καλώς ήρθατε στο καινούριο κανάλι ονόματι Gameland, όπου εδώ πέρα θα υπάρχει αποκλειστικά περιεχόμενο gaming, όπως είναι και το όνομα του καναλιού εννοείται. Γιατί υπάρχει αυτό το κανάλι? Όπως με γνωρίζετε, αν με γνωρίζετε και αν έχετε πετύχει βίντεο μου, το κανονικό μου κανάλι λέγεται Agent 008. Όμως, επειδή ήθελα ένα αποκλειστικό κανάλι και αποκλειστικό περιεχόμενο για gaming, μιας που είναι κάτι που μου αρέσει αρκετά και μου αρέσει να ασχολούμαι με αυτό, αποφάσισα να φτιάξω ένα αποκλειστικό κανάλι όπου από αυτό θα ανεβάζω παιχνίδια μέσω PlayStation, laptop και τηλεφώνου, καθώς είναι τα τρία βασικά που υπάρχουν παιχνίδια. Και ναι, και στο τηλέφωνο. Πολλά παιχνίδια που είναι διαμαντάκια, που είναι πάρα πολύ ωραία, υπάρχουν στο τηλέφωνο. Όμως επειδή είναι παιχνίδια τηλεφώνου, τα προσπερνάνε πάρα πολύ. Όμως εδώ πέρα θα δώσουμε βάση σε όλα. Σχεδόν σε όλα. Σε ό,τι μπορώ. Επίσης, θα ήθελα να μιλάω για τα γεγονότα που συμβαίνει στην game βιομηχανία. Όπως για παράδειγμα τις νέες κονσόλες, τα νέα παιχνίδια, τι παιχνίδι θα φάει delay και τι παιχνίδι θα κυκλοφορήσει. Να αναλύω παιχνίδια, δηλαδή το lore του κάθε παιχνιδιού, το χαρακτήρα του κάθε παιχνιδιού, δηλαδή ας πούμε τον Kratos από τον God of War, να τον αναλύσουμε και πώς έχει επηρεάσει τα υπόλοιπα παιχνίδια. Το Detroit Become Human, το impact που έχει αυτό το παιχνίδι και τι μήνυμα περνάει. Το Minecraft από όλα τα παιχνίδια, τι το έχει κάνει τόσο ξεχωριστό. Όλα αυτά ήθελα να είναι κάπου αποκλειστικά και όχι σε ένα κανάλι το οποίο τώρα έχει gaming και την άλλη εβδομάδα μπορεί να έχει κάποιο σοβαρό θέμα. Ήθελα κάτι να τα ξεχωρίσει, ήθελα κάτι να τα κάνει όσο πιο είναι διαφορετικά. Εννοείται θα υπάρχει περιεχόμενο σχεδόν κάθε εβδομάδα, εννοείται θα υπάρχει περιεχόμενο από παιχνίδια, εννοείται θα ακολουθάω για την ακρίβεια τις προτάσεις που θα μου λέτε κάτω στα σχόλια. Να σχολιάζω trailers παιχνιδιών, να σχολιάζω πλοκή παιχνιδιών, να σχολιάζω τα παιχνίδια έτσι όπως είναι στημένα και να σχολιάζουμε και όχι μόνο τα καλά, αλλά και τα κακά. Π.χ. ας πούμε το Minjai που ήταν από τους developers του GTA, που βγήκε τελικά σκοπίδι σαν παιχνίδι, αντικειμενικά. Όλο bugs, αυτοκίνητα να περνάνε πάνω το κεφάλι σου κτλ. Κάτι τέτοια θα τα συζητάμε και εδώ. Δεν θα λέμε μόνο τα καλά. Εντάξει. Αυτό το βίντεο είναι κάπως μικρό σε διάρκεια. Εννοείται το ήθελα σαν introduction, να το πω και έτσι, για το κανάλι. Αν θέλετε περισσότερο content για Gameland από Gameland, μπορείτε να ακολουθείτε και την επίσημη Instagram σελίδα που θα την έχω κάτω στην περιγραφή, που λέγεται Gameland News, όπου από εκεί πέρα θα μαθαίνετε πρώτοι τα γεγονότα του gaming σε post. Και μετά εννοείται θα υπάρχει και αντίστοιχο βίντεο στο κανάλι. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω να έχουμε ένα καλό ξεκίνημα και μέχρι την επόμενη φορά καλά παιχνίδια.